υπέροχου νησιού. Θα ήθελα να πω πως είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος που μας δόθηκε η ευκαιρία να συμβάλλουμε σε αυτό το πάρα πολύ σημαντικό συνέδριο. Το κάναμε με πολύ μεγάλη χαρά, με πολύ μεγάλη περηφάνεια και από την πρώτη στιγμή είπαμε πως ναι, θέλουμε και φέτος και του χρόνου και κάθε φορά που θα επιλεγεί να γίνει ένα τέτοιο συνέδριο σε ένα μικρό νησί, θα είμαστε εδώ, θα είμαστε παντού με όλη μας την ψυχή. Θέλω να συγχαρώ και τους εμπνευστές της ιδέας να γίνονται τόσο σημαντικά συνέδρια σε τόσο μικρά νησιά. Έτσι και μπαίνω στον πειρασμό να ρωτήσω, κύριε Κωνσταντέλο, ήταν δική σας ιδέα να γίνει πέρυσι στην Ξέριμο, φέτος εδώ, του χρόνου κάπου αλλού? Όχι, κάποιοι άλλοι, όσοι και αν το σκέφτηκαν, συγχαρητήρια. Πάρα πολύ ωραία, συγχαρητήρια, γιατί αυτοί οι τόποι, αυτοί οι μικροί τόποι, αυτοί οι περήφανοι, αυτοί οι μεγάλοι όμως τόποι σε ψυχή, έχουν την ανάγκη να φιλοξενούν τέτοια επιστημονικά συνέδρια. Πρέπει και εδώ να ακούγονται αυτές οι φωνές, πρέπει και εδώ να μιλάμε για ανάπτυξη. Και θέλω να πω κι εγώ πως όταν κάνεις το πρώτο σου βήμα σε αυτό εδώ το νησί, που είναι Ελλάδος, όπως είπε και ο κύριος Κατιεζίδης, από εδώ ξεκινάει η Ελλάδα, από εδώ ξεκινάει η χώρα μας και είμαστε πολύ περήφανοι σε αυτό. Έχει χιλιοϊπωθεί και θα είμαι πολύ σύντομος σε αυτό, πως ο ψηφιακός μετασχηματισμός είναι ένα τρένο που δεν πρέπει να χαθεί. Είναι ένα δύσκολο στοίχημα που χρειάζεται συνεχή και αδιάκοπη δουλειά. Είναι ένα στοίχημα που δεν πρέπει να το χάσει η τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι βέβαιο ότι η τοπική αυτοδιοίκηση έχει κάνει μια πολύ σημαντική προσπάθεια προς αυτή την κατεύθυνση. Ήδη πολλοί δήμοι έχουν σε εξέλιξη πολύ σημαντικά έργα ψηφιακού μετασχηματισμού, έργα τα οποία θα αφήσουν αποτύπωμα το επόμενο χρονικό διάστημα στις τοπικές κοινωνίες και γενικότερα στην κοινωνία μας. Κάποιοι άλλοι δήμοι σίγουρα χρειάζεται να προσπαθήσουν περισσότερο. Κάποιοι μικρότεροι δήμοι όμως, όπως αυτός εδώ ο περήφανος δήμος, έχουν περισσότερα προβλήματα. Και θα έλεγε κανείς ότι έχουν λιγότερους οικονομικούς πόρους. Το σημαντικότερο είναι ότι, κύριε Αντιπρόεδρε της ΚΕΔΕ, τους λείπουν οι ανθρώπινοι πόροι. Πολύ συχνά μας λένε ότι έχουν τα κονδύλια, αλλά δεν έχουν τους ανθρώπους να κάνουν τη δουλειά. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, ένα συνολικότερο πρόβλημα που δεν είναι ένα πρόβλημα που συναντάμε μόνο εδώ. Το συναντάμε σε πολλούς μικρότερους αλλά και ακόμα μεγαλύτερους δήμους. Είναι βέβαιο ότι έχουμε σήμερα μια ηγεσία του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης και Τεχνητής Νοημοσύνης που κάνει πολύ σημαντική προσπάθεια έτσι ώστε να μην χαθεί αυτό το τρένο του ψηφιακού μετασχηματισμού. Ενισχύει τους δήμους, μικρούς και μεγάλους. Κάνει μια πολύ σημαντική προσπάθεια σε αυτό που λέγεται τεχνητή νοημοσύνη. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι η απόλυτη επανάσταση. Μπορεί σήμερα να είσαι πρωτοπόρος και επειδή τρέχουν όλα με τόσο γρήγορους ρυθμούς, αν χαλαρώσεις, αν κάνεις κοιλιά στην προσπάθεια, σε 6 μήνες μπορεί να είσαι από πρωτοπόρος ουραγός. Άρα λοιπόν χρειάζεται πολλή δουλειά και χρειάζεται αδιάκοπη προσπάθεια. Σε αυτή την προσπάθεια ο ιδιωτικός τομέας είναι χρήσιμος. Θα πρέπει να είναι αργός, αλλά θα πρέπει να είναι και σοβαρός. Θα πρέπει οι λύσεις εκείνες που θα προτείνουν πραγματικά να είναι λύσεις που προωθούν αυτό που λέμε ψηφιακή μετάβαση. Η Φόρουμ είναι μία από αυτές τις εταιρείες που φτιάχνει τεχνολογίες και εργαλεία για αυτό που λέμε ψηφιακός μετασχηματισμός. Και τώρα τελευταία είναι και της μόδας η τεχνητή νοημοσύνη και σίγουρα πρέπει να δουλέψουμε όλες οι εταιρείες προς αυτή την κατεύθυνση με τους Δήμους, μαζί με τους Δήμους, μαζί με την πολιτεία. Δεν θα σας φάω πολύ χρόνο. Μια υπηρεσία που τη θεωρούμε πολύ σημαντική για την τοπική αυτοδιοίκηση και όχι μόνο, αλλά σήμερα θα μιλήσουμε για τους ψηφιακούς βοηθούς στην υπηρεσία των δημοτών.
Πάμε να δούμε λοιπόν η Forum και η Smart Trip είναι εταιρείες τεχνολογίας που εστιάζουν στη τεχνητή νοημοσύνη, στην επεξεργασία φυσικής γλώσσας και μηχανικής μάθησης. Όραμά μας είναι η δημιουργία τεχνολογίας ικανής να μεταμορφώσει τον τρόπο επικοινωνίας των δήμων με τους δημότες. Πάμε πιο κάτω, δεν χρειάζεται να τα διαβάζουμε όλα. Τι κάνουμε? Προσπαθούμε, έχουμε σαν στόχο να βελτιώσουμε τον τρόπο με τον οποίο οι δημότες επικοινωνούν με τους δήμους με την αξιοποίηση της τελευταίας γενιάς τεχνητής νοημοσύνης. Πάμε πιο κάτω. Πώς το κάνουμε? Δημιουργούμε τα chatbot, μιμούνται τους εργαζόμενους του Δήμου και μπορούν να διαχειριστούν επαναλαμβανόμενα αιτήματα 24 ώρες την ημέρα, 7 μέρες την εβδομάδα, 365 μέρες το χρόνο. Γιατί το κάνουμε αυτό? Γιατί το πρόβλημα το γνωρίζετε όλοι, και ειδικά όσοι είστε στην στην τοπική αυτοδιοίκηση ή στελέχη. Ο δημότης θα πάρει ένα τηλέφωνο, αν βρει χρόνο στο 8ωρο της εργασίας του, θα είναι τυχερός αν μάθει ποιο είναι το τηλέφωνο της υπηρεσίας που πρέπει να ρωτήσει κάτι. Επίσης, θα είναι τυχερός αν εκείνη τη στιγμή ο υπάλληλος θα μπορεί να απαντήσει στο ερώτημα που του κάνει ο δημότης και αν ο υπάλληλος θα είναι πολύ σωστά ενημερωμένος για να απαντήσει και σωστά. Πάμε λοιπόν να δούμε. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι οι δημότες δεν ξέρουν πού να απευθυνθούν, δυσκολία στην κατανόηση αναγκών των δημοτών. Τεχνητή νοημοσύνη, ψηφιακός βοηθός, άμεση εξυπηρέτηση δημοτών, μείωση φόρτου εργασίας για το προσωπικό, κατανόηση αναγκών. Δεν πάμε να υποκαταστήσουμε αυτή η τεχνολογία, δεν πάμε να υποκαταστήσει το ανθρώπινο δυναμικό που πολύ συχνά όμως λείπει, θα έλεγα, και από τους Δήμους. Μιλάμε όλοι και συμφωνούμε για υποστελέχωση. Αυτά είναι τα είδη ψηφιακών βοηθών. Σήμερα θα δούμε μια περίπτωση του υβριδιακού ψηφιακού βοηθού. Πάμε να δούμε. Ο ψηφιακός βοηθός στον Δημότη. Ο Δημότης μέσω του ψηφιακού βοηθού μπορεί να ζητήσει πληροφορίες που αφορούν το Δήμο, αποφάσεις, διαγωνισμούς, εκδηλώσεις, την υγεία, αιμοδοσία, γραφεία κοινωνικής αλλαγής, αγωγής, κοινωνικές δομές, τουρισμός, αξιοθέατα, πλατείες, μέσα μαζικής μεταφοράς, πολιτισμός, αθλητισμός, περιβάλλον, παιδεία, εξυπηρέτηση. Αυτή είναι μια σειρά από θέματα, από θεματικές κατηγορίες που μπορεί ο πολίτης να πάρει απαντήσεις μέσω του ψηφιακού βοηθού. Αυτό έχουμε ένα παράδειγμα. Το παράδειγμα ενός ψηφιακού βοηθού του Ποσειδώνα είναι ο ψηφιακός βοηθός που έχουμε υλοποιήσει στο παλιό Φάληρο πριν από 3 χρόνια. Εδώ θα ακουγόταν ένας ήχος αν πατούσαμε πάνω στην. Δυστυχώς δεν μπορούμε να το έχουμε αυτόν τον ήχο. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν ο Δημότης ρωτάει στον ψηφιακό βοηθό? Ο ψηφιακός βοηθός ευγενικά του λέει: πείτε μου πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Ο Δημότης γράφει το ερώτημα, ο ψηφιακός βοηθός το διαβάζει και εκείνη τη στιγμή του απαντάει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι παίρνει μια ορθή απάντηση στην ώρα που ο Δημότης έχει τον χρόνο να απαντήσει, χωρίς να ταλαιπωρείται. Τι μας έδειξε στατιστικά αυτό το εγχείρημα στον Δήμο Παλαιού Φαλήρου? Σε 3 χρόνια, 45.000 δημότες επικοινώνησαν με τον Ποσειδώνα. Ο ψηφιακός βοηθός ονομάστηκε στο Παλαιό Φάληρο Ποσειδώνας. Έγιναν 108.000 ερωτήσεις. Το 94% των ερωτήσεων ήταν με επιτυχία. Τι σημαίνει με επιτυχία? Ότι είχαν προβλεφθεί οι ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις εκείνες που δεν είχαν προβλεφθεί, τις βλέπουμε πίσω από το σύστημα και άρα λοιπόν πηγαίνουμε μετά και τροφοδοτούμε τις ερωτήσεις με τις απαντήσεις που δεν είχαν προβλεφθεί. Πάμε να δούμε λίγο πίσω, αργύρι μισό λεπτό ακόμα. Πότε έγιναν αυτές οι ερωτήσεις των δημοτών? Το 55% των ερωτήσεων έγιναν εκτός ωραρίου εξυπηρέτησης. Άρα μετά τις 3 η ώρα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό λοιπόν ότι ο Δημότης μετά τις 3 η ώρα μπορεί να μιλήσει με τον ψηφιακό βοηθό και να πάρει μια σωστή απάντηση. Πάμε λοιπόν. Το ίδιο ακριβώς είναι και το μοντέλο του ψηφιακού βοηθού, του επισκέπτη. Εδώ μιλάμε για έναν προσανατολισμένο ψηφιακό βοηθό στον επισκέπτη. Είναι για τις τουριστικές περιοχές, για τον τουριστικό προορισμό, όπου ο επισκέπτης, εσωτερικός ή εξωτερικός επισκέπτης, θέλει να έχει σαφείς πληροφορίες για τα αξιοθέατα,
τις γεύσεις, τις δραστηριότητες, τις πλατείες, τα πάρκα, τις παραλίες, τα καταφύγια, να σχεδιάσει το ταξίδι του και μια σειρά από δραστηριότητες ακόμη. Πάμε να δούμε λοιπόν, εδώ στο Δήμο Ναυπλίου πριν από ένα χρόνο υλοποιήσαμε αυτό το έργο του ψηφιακού βοηθού. Και εδώ δεν μπορεί να παίξει το βίντεο νομίζω. Πάμε να δούμε λίγο την εικόνα. Αυτός είναι ο ψηφιακός βοηθός. Εάν είχαμε εικόνα θα ακούγαμε τον ψηφιακό βοηθό να λέει πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Τον πολίτη να ρωτάει και ζωντανά να απαντάει ο ψηφιακός βοηθός. Μέσα σε ένα χρόνο στον Ναύπλιο επισκέφθηκαν τον ψηφιακό βοηθό, ρώτησαν τον ψηφιακό βοηθό, μάλλον δέχτηκε και επικοινώνησαν 10.000 επισκέπτες. Έγιναν 35.000 ερωτήσεις, 96% με επιτυχία, το 60% και εδώ των ερωτήσεων έγιναν εκτός ωραρίου εργασίας. Και πάμε να δούμε πιο πίσω το παράδειγμα. Ωραία, πάμε πιο πίσω λίγο, να μην κρατήσουμε πολύ την παρουσίαση. Πάμε πιο πίσω. Συνεχίζουμε πιο κάτω. Ωραία, προχωράμε και πιο κάτω. Εδώ λοιπόν έχουμε μια πολύ σημαντική θα έλεγα εφαρμογή, η οποία τι είναι μια εφαρμογή στις οποίες ο πολίτης μπορεί ανά πάσα στιγμή να πει το πρόβλημα που μπορεί να αντιμετωπίσει εκείνη τη στιγμή στο σημείο που βρίσκεται στην περιοχή του. Είτε αν η λάμπα δεν καίει, είτε αν υπάρχουν σημεία που δεν έχουν γίνει η αποκομιδή των απορριμμάτων. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε μια εφαρμογή όπου γίνεται η αναφορά του προβλήματος, η οποία αναφορά του προβλήματος στη συνέχεια πηγαίνει στα τμήματα εκείνα που είναι απαραίτητα, έτσι ώστε να εξυπηρετηθεί ο πολίτης. Συνεχίζουμε λοιπόν. Επιπλέον δυνατότητες που έχει ένας ψηφιακός βοηθός, που δίνει ένας ψηφιακός βοηθός, online πληρωμές, εκπαίδευση δημοτών και υπαλλήλων. Φανταστείτε έναν ψηφιακό βοηθό όπως τον είδατε, να έχει μια κατηγορία μέσα με εκπαιδευτικά προγράμματα. Με εκπαιδευτικά προγράμματα που έχει επιλέξει ο Δήμος να έχει για τους πολίτες, για τους υπαλλήλους, για την τρίτη ηλικία. Φανταστείτε λοιπόν πόσο σημαντικό και πόσο δημιουργικό είναι αυτό για ένα Δήμο. Ενημέρωση των τουριστών το είδαμε, δημοτών. Αξιολόγηση υπηρεσιών από τους δημότες όλο τον χρόνο, όχι ένα μήνα με την αξιολόγηση που έχουμε δει και φέτος σε κάποιους δήμους που πολλούς δήμους τους αδικεί η αξιολόγηση έτσι όπως έγινε. Πάμε λίγο πιο κάτω. Η φάση στο έργο είναι καταγραφή της γνωσιακής βάσης, η πρώτη φάση, άρα πηγαίνουμε στο Δήμο, πηγαίνουμε στα τμήματα και ρωτάμε ποιες είναι οι πιο συχνές ερωτήσεις που σας κάνουν οι δημότες. Δεύτερη φάση είναι η ανάπτυξη του chatbot. Γεμίζουμε το chatbot με ερωτήσεις. Έτσι, και η τρίτη φάση είναι η συνεχής υποστήριξη. Τι σημαίνει συνεχής υποστήριξη? Οι ερωτήσεις εκείνες που δεν είχαν προβλεφθεί ή οι ερωτήσεις εκείνες οι οποίες πρέπει να αλλάξουν οι απαντήσεις γιατί άλλαξε το νομοθετικό περιεχόμενο. Εκείνη τη στιγμή γίνεται η επέκταση της γνωσιακής βάσης. Και ένα τελευταίο. Αυτά είναι τα σημεία που μπορούν να τοποθετηθούν τα QR code έτσι ώστε να μπορεί από τα σημεία αυτά να επικοινωνήσει ένας επισκέπτης με τον ψηφιακό βοηθό. Πάμε να δούμε, κλείνοντας, οι τεχνολογίες είναι, δεν θα σας κουράσω, είναι τεχνολογίες NLP σε μια σειρά από τεχνολογίες οι οποίες μας οδηγούν σε αυτό το αποτέλεσμα. Πάμε πιο πίσω. Σήμερα είμαστε σε μια πιλωτική δοκιμή για τον νέο ψηφιακό βοηθό του Δήμου. Τον ονομάσαμε Μίλα. Μέχρι τώρα τι είδαμε τον ψηφιακό βοηθό του Δημότη. Ο Δημότης ρωτάει και απαντάει ο ψηφιακός βοηθός. Είδαμε τον ψηφιακό βοηθό του επισκέπτη, ο επισκέπτης ρωτάει τον ψηφιακό βοηθό. Εδώ λοιπόν τώρα έχουμε τον ψηφιακό βοηθό του Δήμου. Τον ονομάσαμε Μίλα. Αντιλαμβάνεστε γιατί τον ονομάσαμε Μίλα. Είναι ο ψηφιακός βοηθός που λέει στον παροτρύνει τον Δημότη να μιλήσει. Να πει την άποψή του για μια σειρά από θέματα. Πάμε λοιπόν να δούμε. Αναγκαιότητα, επειδή με χρειάζονται σύγχρονα εργαλεία επικοινωνίας με τους δημότες, άμεσες απαντήσεις από τους δημότες για θέματα που αφορούν την καθημερινότητα όπως καθαριότητα, πράσινος φωτισμός, εξυπηρέτηση από τις υπηρεσίες και τις κοινωνικές δομές, συστηματική άντληση της πληροφορίας από το Δημότη, η οποία διασφαλίζει τη συνεχή και αμφίδρομη ενημέρωση, συμμετοχή των δημότων στη χάραξη νέων στοχευμένων ενεργειών από τη Δημοτική Αρχή με στόχο την βελτίωση της καθημερινότητας
Και πάμε στην επόμενη. Ενδυνάμωση συμμετοχικότητας και της συνεχούς διαβίωσης στους δημότες, συνεχή αξιολόγηση του έργου της Δημοτικής Αρχής από τους δημότες όλο τον χρόνο, επεξεργασία δεδομένων, αυτά που παίρνουμε από τους δημότες μέσω γραφημάτων, δικτών και παραγωγή αναφορών με στόχο την αποτύπωση της υπάρχουσας κατάστασης και την ορθή λήψη απόφασης. Παροχή στατιστικών στοιχείων για στοχευμένες παρεμβάσεις από τη Δημοτική Αρχή. Πάνω στο επόμενο. Πώς λειτουργεί ο ψηφιακός βοηθός, έχει ενσωματωμένη η τεχνολογία τεχνητής νοημοσύνης και επεξεργασία φυσικής γλώσσας. Πάμε πιο πίσω, να μην κουράζουμε με πολλή πληροφορία. Πώς λειτουργεί. Ένας χρήστης του Δήμου ή της εταιρείας μας, της εταιρείας καταχωρεί τα στοιχεία των δημοτών στον ψηφιακό βοηθό. Ονοματεπώνυμο, φύλλο, τηλέφωνο, διεύθυνση κατοικίας, email. Τα συγκεκριμένα στοιχεία φυσικά έχουμε φροντίσει να πάρουμε την απαραίτητη συνένεση από τον GDPR. Επιλέγουμε τις ερωτήσεις που θέλουμε να κάνουμε στους δημότες μια δεδομένη χρονική στιγμή ή τις ανακοινώσεις που θέλει να απευθύνει ο ψηφιακός βοηθός τηλεφωνικά ή μέσω SMS στους δημότες. Και πάμε με δύο απλά παραδείγματα να δούμε τι σημαίνει ερώτηση, τι σημαίνει ανακοίνωση. Ερώτηση 1. Γεια σας, αυτός είναι ο Μίλα. Είμαι ο Μίλα, ο ψηφιακός βοηθός του Δήμου. Θα θέλαμε τη γνώμη σας για να βελτιώσουμε την παροχή υπηρεσιών προς τους δημότες μας. Θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε αν κατά την άποψή σας έχει βελτιωθεί η καθαρότητα στην πόλη μας το τελευταίο τρίμηνο. Η απάντηση μπορεί να είναι αρκετά, λίγο καθόλου, και μια σειρά από τέτοιες ερωτήσεις που πρέπει να γίνουν και να έχουμε απαντήσεις και μια αφήνουμε επικοινωνία για μια σειρά από θέματα που μας βοηθά να βελτιώσουμε υπηρεσίες και λειτουργίες καθημερινά. Και μια τελευταία να πω λίγο, να δούμε λίγο την. Τι σημαίνει ενημέρωση. Δεν είναι μόνο ερώτηση, είναι και ενημέρωση. Γεια σας, είμαι ο ψηφιακός βοηθός του Δήμου. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε για την πιθανότητα επικίνδυνων καιρικών φαινομένων στην περιοχή μας στο προσεχές τριήμερο, ή για την διακοπή υδροδότησης ή εκτέλεση τεχνικών έργων, ή για το κλείσιμο σχολείων, ή ανακοινώσεις για πολιτιστικές και αθλητικές εκδηλώσεις, αιμοδοσίες, ομιλίες με εκπαιδευτικά περιεχόμενα. Σίγουρα οι Δήμοι έχουν και τα social media, έχουν όλα τα μέσα για να ενημερώσουν το κοινό. Όμως εδώ είναι μια ενημέρωση η οποία απευθύνεται στον καθένα δημότη προσωπικά, είναι μια στοχευμένη ενημέρωση και σίγουρα βοηθάει ιδιαίτερα, θα έλεγα, την επικοινωνία του Δήμου με τους δημότες καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Αυτή είναι λοιπόν μια εφαρμογή που έχει να κάνει με τον ψηφιακό βοηθό. Δεν θέλω να σας πάρω χρόνο για να δούμε την εφαρμογή του e-Συμβούλιο. Είναι μια εφαρμογή η οποία τι κάνει, ψηφιοποιεί όλη τη διαδικασία λειτουργίας ενός Δημοτικού Συμβουλίου. Από τη διαδικασία της πρόσκλησης μέχρι να υλοποιηθεί ένα Δημοτικό Συμβούλιο. Ένα Δημοτικό Συμβούλιο το οποίο ολοκληρώνεται με τα πρακτικά, τα οποία η αποπραγματοφώνησή τους γίνεται μέσω χρήσης τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή που γίνεται το Δημοτικό Συμβούλιο, μέσω τεχνητής νοημοσύνης παράγονται και τα πρακτικά. Δεν θέλω να κουράσω δείχνοντας όλη αυτή την εφαρμογή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην τρέσουμε, να μην είμαστε πολύ πίσω στους χρόνους του συνεδρίου. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά για την τιμή να είμαι σήμερα εδώ κοντά σας. Έτσι, εύχομαι κάθε επιτυχία στις εργασίες του Επιστημονικού Συνεδρίου. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δικλίτσα από την Φόρουμ και έχουμε στη συνέχεια κοντά μας τον κύριο Παναγιώτη Πανταζόγλου μέσω Zoom από την εταιρεία Πλιάδες. Καλησπέρα. Τώρα, καλησπέρα σας.
μια στιγμή απλώς για να μπορέσω να κάνω share, αν με επιτρέπετε, ένα λεπτάκι. Κύριε, θα πρέπει να μου δώσεις πρόσβαση όσον αφορά το κομμάτι του share. Ωραία. Βλέπετε την οθόνη μου? Πολύ ωραία. Οπότε, καταρχάς, καλησπέρα σας. Είμαι ο Παναγιώτης ο Πανταζόγλου, πρόσωπος του Συνεργατικού Συνεταιρισμού Καινοτομία Πλιάδης. Αρχικά θα ήθελα να... Ορίστε. Δεν φαίνεται. Γιατί μου έχω κάνει share. Ωραία, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Οπότε, καταρχήν, όπως ξεκίνησα, θέλω να ευχαριστήσω θερμά εσάς τους διοργανωτές του συνεδρίου και για την εξαιρετική προσπάθεια που καταβάλλετε και εννοείται για την πρόσκληση την οποία μου απευθύνατε να συμμετάσχω σε αυτό. Δυστυχώς δεν κατάφερα να παρευρεθώ εκεί. Βέβαια είχα την χαρά και την τιμή να παρευρεθώ στο πρώτο συνέδριο στην Ψέριμο, που ειλικρινά πιστεύω ήταν το πιο συναισθηματικό συνέδριο που έχω ζήσει ποτέ στην επαγγελματική μου καριέρα. Και βέβαια από αυτό το συγκεκριμένο συνέδριο κατάλαβα ότι τέτοιες πρωτοβουλίες δεν έχουν να κάνουν απλώς για συναντήσεις επαγγελματιών ή επιστημόνων, έχουν ένα βαθύτερο νόημα, όπου μέσα από αυτά χτίζονται κάποιες γέφυρες συνεργασίας, διαλόγου και βεβαίως έμπνευσης. Το ταξίδι αυτό συνεχίζεται από το Καστελόριζο και βέβαια ένα ταξίδι που αποδεικνύει ότι τα νησιά μας, όσο μικρά και αν είναι, μπορούν να γίνουν τεράστια παραδείγματα για την χώρα μας και βεβαίως στην Ευρώπη και θεωρώ και ακόμα και παγκόσμια. Το μότο μας στην Global Act to Local ουσιαστικά συνοψίζει και την επιστολή του Πλιάδες. Θέλουμε να αξιοποιήσουμε την τεχνογνωσία την διεθνή και να την φέρουμε στην χώρα μας πλέον ως εφαρμόσιμες λύσεις. Οπότε ας δούμε πολύ γρήγορα ποιοι είμαστε, ποιο είναι το Πλιάδες, τι έχει καταφέρει μέχρι τώρα και ποια είναι και τα επόμενοι στόχοι του. Το Πλιάδες είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός που ιδρύθηκε το 2022, απαρτίζει περίπου τα 40 ενεργά μέλη, έχει 60 πλάς συνεργασίες, έχει ήδη χρηματοδοτήσει τα μέλη του με 3 πλάς εκατομμύρια ευρώ, δραστηριοποιείται σε 12 πυλώνες, που θα τους δούμε παρακάτω, συμμετέχει ενεργά σε πολλά events και όσον αφορά το κομμάτι των εγκαταστάσεών του που μπορεί να τις αξιοποιήσουν και τα μέλη, είναι τα κεντρικά μας γραφεία στην Αθήνα και βεβαίως στο υποκατάστημά μας στο τεχνολογικό πάρκο Πατρών. Βέβαια δεν μιλάμε μόνο ξερά για έναν οργανισμό, μιλάμε για ένα δίκτυο που μέσα σε ένα ελάχιστο θεωρούμε χρονικό περιθώριο έχει αναπτύξει μια τεράστια δυναμική. Βεβαίως, για να μην κρυβόμαστε, σε αυτό έχει βοηθήσει και ο οργανισμός μας γενικότερα. Το δίκτυο γίνεται αυτό μέσα από τα μέλη του. Θεωρώ ότι αυτή η διαφάνεια τα λέει όλα. Βλέπετε ότι έχουμε μικρομεσαίες, μεγάλες εταιρείες. Καταρχήν να πούμε ειδικά για τις μικρομεσαίες, και θέλω να σταθώ σε αυτές τις εταιρείες, είναι αξιόπιστες εταιρείες, πολύ εξειδικευμένες σε αυτό που κάνουν και πραγματικά είμαστε πολύ τυχεροί που είναι στο Πλιάδες. Παράλληλα, δεν μπορεί η καινοτομία να προχωρήσει χωρίς να έχει στη συνεργασία με την ακαδημαϊκή κοινότητα
πολύ σημαντική η συμμετοχή των Δήμων, διότι αυτοί οι Δήμοι που βλέπετε στη διαφάνεια είναι μέλη του Πλιάδες, συν και το λιμάνι της Πάτρας, και βεβαίως και οι μεγάλοι οργανισμοί από εκεί και πέρα, που προφανώς είναι οι συνεδριτές του Πλιάδες, η Καλπάκ και ο ΔΔΕ. Όμως πίσω από αυτούς τους αριθμούς υπάρχει και η μεθοδολογία μας. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο μοντέλο ανάπτυξης, το οποίο, πιστέψτε με, δεν είναι κάτι πολύπλοκο, είναι κάτι απλό. Απλώς θέλουμε την συνεργασία όλων αυτών για να δημιουργήσουμε πιλωτικά προγράμματα προεμπορικού σταδίου. Και ελπίζουμε αυτό το μοντέλο να μπορέσουν να το ακολουθήσουν, να το υιοθετήσουν και άλλοι μεγάλοι οργανισμοί, γιατί είναι επιτακτική ανάγκη να εκπαιδεύσουμε την ελληνική αγορά. Και αυτό γιατί με την ταχύτατη εξέλιξη της τεχνολογίας έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλές προκλήσεις. Το μοντέλο αυτό το οποίο σας ανέφερα πριν παίρνει σχήμα μέσα από τις θεματικές ενότητες, μέσα από τους πυλώνες που δραστηριοποιούμαστε. Είτε αυτοί είναι οριζόντιοι, Smart City, Smart Island, είτε αυτοί είναι κάθετοι, Smart Port, Smart Tourism, ή εξειδικευμένους, που έχει να κάνει πιο πολύ με την τεχνολογία. Παραδείγματος χάρη, και είναι πολλοί θα το καταλάβουν αυτό πάρα πολύ σημαντικό, το κομμάτι των δεδομένων, των data spaces, ο επόμενος χρυσός λένε, και βεβαίως το κομμάτι του AI. Αυτοί οι πυλώνες, για να παράξουν πραγματικό αντίκτυπο, χρειάζονται έναν χώρο συνεργασίας. Διότι μέχρι τώρα όλα αυτά τα οποία προείπα, αντιλαμβάνεστε, είναι κάποιες έννοιες οι οποίες είναι γενικότερα δεν είναι ενωμένοι. Οπότε όταν θέλουμε να πάμε σε μια πόλη, να συνεργαστούμε με μια πόλη, με ένα νησί, πρέπει να υπάρχει ένας χώρος. Οπότε εμείς αυτό το οποίο έχουμε κάνει, έχουμε πει ότι θα ιδρύσουμε και έχουμε ιδρύσει κέντρα καινοτομίας, όπου εκεί όλοι οι ενδιαφερόμενοι θα συνεργαστούν και θα αναπτύξουν λύσεις, εφαρμογές, τις οποίες θα λύνει θέματα, προβλήματα του κάθε τόπου. Οι λύσεις που αναπτύσσονται δεν είναι θεωρητικές. Δεν είναι σήμερα μας κατέβηκε το Α, αύριο μας κατέβηκε το Β. Είναι λύσεις που αναπτύσσουμε πάνω σε συγκεκριμένες προκλήσεις. Οπότε, μιας και είμαστε σε ένα συνέδριο το οποίο έχει να κάνει με τα νησιά, θα αναφερθώ λιγάκι στις προκλήσεις των νησιών. Και αντιλαμβάνεστε ότι η συνδεδεσιμότητα, η διαχείριση πόρων, το κομμάτι της οικονομικής διαφοροποίησης που υπάρχει μεταξύ της υπηρετικής Ελλάδας και βεβαίως ίσως και το πιο σημαντικό, την διατήρηση και την προσέλκυση κατοίκων, γιατί υπάρχει τεράστιο πρόβλημα, είναι ένα από τα βασικά θέματα τα οποία θέλουμε να πέσουμε από πάνω. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο, και εδώ βλέπετε και από το περσινό συνέδριο, από την παρουσίαση που είχε κάνει και ο συνεργάτης μου στην Ψέριμο, ότι αυτό ακριβώς αναλαμβάνει να κάνει η πρωτοβουλία μας για την νησιωτική επικράτεια. Μέσα από την προσέγγιση των κέντρων καινοτομίας θέλουμε να δημιουργήσουμε οικοσυστήματα που να ενισχύσουν και την ποιότητα ζωής, αλλά να κάνουν και τα νησιά μας πιο ανθεκτικά. Έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα, εκ των πραγμάτων και ο οργανισμός μας βέβαια ευθυγραμμίζεται με τις εθνικές πρωτοβουλίες. Έτσι και ως Πλιάδες ασχολούμαστε και θα ασχοληθούμε ακόμα πιο έντονα με το κομμάτι της πρωτοβουλίας πλέον που τρέχει, το κομμάτι του GRECO. Όλη αυτή η στρατηγική που γρήγορα και ελπίζω να μην σας κούρασα, σας έχω αναπτύξει μέχρι τώρα, έχει πάρει σάρκα και οστά. Θα σας παρουσιάσω εδώ τώρα τα κέντρα καινοτομίας που ήδη έχουμε ιδρύσει. Θα σας τα παρουσιάσω με τη σειρά που έχουμε υπογράψει τα MOU. Οπότε έχουμε ήδη MOU με τον Δήμο Καλαμάτας και την αναπτυξιακή αηφόρο πόλη, το Καλαμάτα Lab. Έχουμε το MOU με το Δήμο Χάλκης και την αναπτυξιακή πορφύρα, το Χάλκι Lab. Έχουμε με το Δήμο ΚΟ
και την αναπτυξιακή ΚΟΑΝ, που εκεί συμμετέχει και ο Δήμος Αστυπάλαιας αλλά και ο Δήμος Νησήρου, το IDEA POS Lab, και το τελευταίο MOU το οποίο υπογράψαμε ήταν με τον Δήμο του Παλαιού Φαλήρου. Ωραία μας τα λες, κύριε Πανταζόγλου, αλλά εδώ όλα αυτά για να γίνουν χρειάζονται χρηματοδότηση. Τι γίνεται πάνω σε αυτό το κομμάτι που καταλαβαίνουμε και αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι είναι το πιο σημαντικό κομμάτι? Εδώ έρχεται το Πλιάδες λόγω του τεράστιου οικοσυστήματος το οποίο διαθέτει να μπορεί να βρίσκει χρηματοδοτήσεις από διαφορετικά κανάλια. Είτε αυτά είναι ελληνικά είτε είναι ευρωπαϊκά. Βέβαια, λόγω της τεράστιας εμπειρίας μας και λόγω και ότι γενικότερα ο όμιλος ο οποίος είναι συνειδητής στο Πλιάδες έχει μεγάλο εκτόπισμα και κάνει και κάποιες δράσεις οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές πλέον και αυτό έχουν αναδειχθεί το τελευταίο διάστημα, θα σταθώ λιγάκι στο τελευταίο bullet που έχει να κάνει με τα ESG και τις CSR δράσεις και βεβαίως τις δαπάνες καινοτομίας. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι win-win. Έχει να κάνει εννοείται και για τις ιδιωτικές εταιρείες, γιατί πιστέψτε με έχουν πέραν όλων των άλλων πολύ υψηλά χρηματοοικονομικά ωφέλη και βεβαίως οι δήμοι από την άλλη μέσω αυτών των ενεργειών μπορούν χωρίς να εκταμιεύσουν χρήματα να κάνουν δράσεις στον τόπο τους. Προσπαθούμε από το τελευταίο διάστημα να έρθουμε πολύ πιο κοντά με τους δήμους, να ενημερώσουμε για αυτές τις δράσεις, γιατί είναι ένας εύκολος σε εισαγωγικά και γρήγορος τρόπος οι δήμοι να μπορέσουν να υλοποιήσουν πιλωτικά. Βάσει αυτού του πλαισίου και βάσει αυτού του μοντέλου εμείς ήδη έχουμε υλοποιήσει κάποιες δράσεις. Θα αναφέρω ενδεικτικά μία δράση η οποία έγινε στο νησί της Σκιάθου που είχε να κάνει με πυροπροστασία, όπου εκεί συμμετείχε το Πλιάδες, το μέλος της η Probotec και η Huawei ως ένας οργανισμός ιδιωτικός ο οποίος έτρεξε αυτή τη δράση. Στο κομμάτι της Zero, ένα project το οποίο έχει να κάνει καθαρά με data spaces, με δεδομένα. Βεβαίως αυτό και που έχει πάρει πολύ μεγάλη έκταση ήταν το πιλωτικό που είχαμε κάνει με ενεργοποιημένη μια επεδρομένη πτήση για μεταφορά με drone ιατροφαρμακευτικού υλικού από την Go στην Ψέριμο, όπου εκεί συμμετείχε η Unisystems, η ACS, η Probotec και η Drops. Από αυτό το συγκεκριμένο πιλωτικό προέκυψε το πιλωτικό το οποίο έγινε για πυροπροστασία με τη Unisystems και την Probotec. Όμως πέραν όλων αυτά, πέραν το τεχνικό ενδιαφέρον που υπάρχει σε αυτές τις δράσεις και βεβαίως και το χρηματοοικονομικό, είναι οι δράσεις που ήδη έχουν αναγνωριστεί και έχουν βραβευτεί. Αυτό είναι η περσινή μας βράβευση και φέτος, επειδή ήδη έχουμε ενημερωθεί, θα βραβευτούμε και πάλι για το κομμάτι των δράσεών μας για τα κέντρα καινοτομίας. Την ίδια στιγμή όμως δεν περιοριζόμαστε στην Ελλάδα. Θέλουμε και για μας, αλλά ειδικά για τα μέλη μας, να επεκταθούμε προς το εξωτερικό. Οπότε το Πλιάδες αναλαμβάνει δράσεις και συμμετέχει σε events είτε σε πόλεις ευρωπαϊκές, παραδείγματος χάρη Βαρκελόνη, Βρυξέλλες, Λουξεμβούργου, είτε σε πόλεις οι οποίοι έχουν κάποια εξειδίκευση, παραδείγματος χάρη το Ντουμπάι, στην καινοτομία. Και βέβαια, τελειώνοντας, είμαι πολύ υπερήφανος, ειλικρινά σας μιλάω για αυτό το slide και ειλικρινά προσκαλώ τους πάντες να μπορέσουν να παρευρεθούν στο Εθνικό Περίπτερο Καινοτομίας, το οποίο θα είναι συνδιαργωνωτής το Πλιάδης με το Enterprise Greece, το οποίο θα πραγματοποιηθεί 4 με 6 Νοεμβρίου στη Βαρκελόνη και ελπίζουμε πραγματικά να έρθετε.
Όποιος επιθυμεί, επειδή έχουμε τη δυνατότητα, παρακαλώ πάρα πολύ, θα δούμε τον τρόπο και θα συνοηθούμε με τους οργανωτές να επικοινωνήσει μαζί μου, έτσι ώστε να σας δώσουμε περισσότερες πληροφορίες. Ελπίζω να μην σας κούρασα, ελπίζω να μην πήρα πολύ από τον χρόνο σας. Σας ευχαριστώ. Δεν πειράζει. Ήθελα να σας απασχολήσω λίγο, να είμαι περιεκτικός και να μείνουν ένα-δύο πραγματάκια που πραγματικά έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Θα μοιραστώ και την παρουσίαση με εσάς τους διοργανωτές σε περίπτωση που κάποιος επιθυμήσει να δει κάποια στοιχεία από αυτά. Και να συνεχίσουμε με τον κύριο Δημήτρη Βενιζέλο από την ΕΝΤΟΤ. Καλησπέρα για από μένα. Να χαιρετήσω τον κύριο Πρόεδρο της Αθλητικής Επιτροπής και τους δημάρχους που συμμετέχουν εντός εκτός του συνεδρίου. Το Πάτερ Ιερέας που συμμετέχει, κυρίες και κύριοι. Υποδείγμα ο Δημήτρης Βενιζέλος, είμαι ο Διευθύνων Σύμβουλος της ΕΝΤΟΤ. Είμαστε εταιρεία τεχνολογίας. Επιλέξαμε, έχοντας ένα τεχνολογικό background, όχι, πάμε στην πρώτη παρουσίαση. Ωραία. Όντως, εταιρείας τεχνολογίας και έχοντας ένα τεχνολογικό background, επιλέξαμε να στηρίξουμε τους ΟΤΑΝ σε ένα δύσκολο έργο το οποίο έχουν ένα κρίσιμο θέμα, το οποίο είναι διαχείριση απορριμμάτων. Και γι' αυτό θα μιλήσουμε, για τις εφαρμογές που έχουμε κάνει σε αυτό το θέμα. Επειδή βλέπω ότι είναι λογικό, όπως είπε και ο Δήμαρχος Βάλλης που λέει για μένα, έχουμε πάει λίγο πίσω στο πρόγραμμα και βλέπω ότι έχουμε κάποιες διαρροές. Θα κοιτάξω να είμαι έτσι, να μην σας κουράσω, να είμαι σύντομος και τουλάχιστον περιεκτικός. Να πάμε να σας δείξω στην αρχή ένα βίντεο που θα μιλήσει 2 λεπτά, 2-3 λεπτά είναι για μας και μετά θα επανέλθω να πω λίγο αναλυτικότερα το τι κάνουμε. Pressing needs in waste management. Faced with growing economies, our waste continues to pile up, signaling a dire need for effective management solutions. As global economies expand, so does the volume of waste, with no expected decrease before 2030. Urban landscapes can and should become flourishing hubs of community and nature. Enhancing urban and rural environments is a current, actionable vision. Imagine neighborhoods bustling with activity, empowered to lead the charge in sustainability, encouraging pride and care for their environment. Imagine a future where technology seamlessly integrates into our cities, enhancing sustainability and cleanliness. Innovations like smart waste management systems represent a leap forward, transforming how we manage urban and rural environments to create smarter, cleaner spaces for everyone. MDOT's innovative technologies, like DOT-Weighing Dynamic Beam Weighing and ED120 Fill Level Sensor, offer advanced solutions to manage waste effectively. Managing waste collection points is a complex task due to a range of factors. These factors include new waste streams driven by initiatives like pay-as-you-throw, shortages in personnel, variations in vehicle capabilities, and dynamic waste generation. Technology essentially redefines this process, helping to automate tasks, optimize operations, and ultimately provide improved services to citizens. The ED120 fill level sensor monitors the fill level of each bin, forecasting when they will need to be collected and optimizing the schedules for waste collection. By tracking waste variations across seasons, types and locations, the system efficiently maps waste generation and evaluates the success of waste management initiatives.
DotWeighing system provides data for each waste bin pickup, such as the date and time of collection, the geographic location, and the weight of the waste collected. This patented technology is ideal for the pay-as-you-throw application and enhances optimal scheduling. The DotWeighing system ensures that waste management is effective in ways that we never knew before. DotWeighing and ED120 field level sensor provide a unified, holistic solution, the DotWaste. DotWaste works seamlessly to provide state-of-the-art waste management services. MDOT systems not only decrease the carbon footprint of waste collection, but also reduce operational costs up to 25%. Together, we're making sustainability a daily reality. Join the MDOT community and experience the immediate benefits of a cleaner, happier, and future-proof life. Ευχαριστώ, αλλά έχω να πω ακόμα κάποια πάρα πολλά, δεν τελειώσα, γιατί πάμε λίγο glitched out, phased out, scratched up, smashed in, short. Κλείσε παράθυρο, Γύρι. Ωραία. Λοιπόν, να προσθέσω κάτι που ξέχασα εγώ στην αρχή, ότι είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στο νησί. Είναι εξαιρετικό, δεν περιμένατε βέβαια να το ακούσετε από μένα. Ακούσα κατέβαινε έτσι με τον δρόμο από πάνω και απλώθηκε κάτω ο κόλπος, που πάλι εξαιρετικός. Με φτεραλγίζει μου που είχα μείνει, ήταν εξαιρετικός. Εξαιρετική εικόνα. Είδαμε πολύ ενδιαφέρον αυτή την πρωτοβουλία του προηγούμενου συνεδρίου με την Ξέρημα και εντυπωσιάστηκα. Δηλαδή, μπράβο, συγχαρητήρια. Είναι εντυπωσιακά αυτά τα πράγματα και ελπίζω και οι επόμενοι για αυτό το συνέδριο να έχει αντίστοιχα αποτελέσματα, τα οποία πραγματικά κάνουν τη διαφορά. Λοιπόν, να γυρίσω πάλι σε εμάς. Να πω λίγο τα συστήματα τα οποία κάνουμε. Εμείς στεκόμαστε αξιόπιστα και δυναμικά δίπλα στο Δήμο πάλι στο Βουλές Δουλειαγμένες και θα παρουσιάσω εδώ πέρα κάποιες εφαρμογές οι οποίες έχουν ξεκινήσει και έχουν χτιστεί με το Δήμο πάλι στο Βουλές Δουλειαγμένες. Η πρώτη εφαρμογή σου είναι θεμελίσσια, είναι εφαρμογή ζήτηση κατά το οποίο κάνουν κάτω την αποκομιδή. Δεν το λέω, γιατί προχώρα αυτό το προσελάει το όλο. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ πέρα, ζυγίζουμε το κάτω την αποκομιδή. Γιατί το κάνουμε αυτό? Μια εφαρμογή είναι γιατί βοηθάει, έχουν ένα πολύ μεγάλο θέμα διαχείριση απορριμμάτων, γίνεται πάρα πολύ στόρυβο. Η διαλογή στην πηγή είναι ένα τρόπο για να μειωθούν τα απορρίμματα τα οποία καταλήγουν σε ταφή. Θα έχετε ακούσει όλο αυτό το θόρυβο που έχει γίνει για τα τέλη ταφής απορριμμάτων, για το πόσο σημαντικό είναι για την αλλαγή τη πολιτική των Δήμων, για τι προσπάθειες που γίνονται, για του στόχου, του εθνικού και ευρωπαϊκού, οι οποίοι έχουν πει και οι οποίοι είναι αρκετά φιλόδοξοι. Η λύση αυτή, μία από τι κύριε λύσει, είναι η διαλογή στην πηγή. Κύριο εργαλείο για να εφαρμόσουμε την πολιτική τη διαλογή στην πηγή είναι το σύστημα πληρώνω πετάου. Υπάρχουν και δύο τρόποι για να εφαρμοστεί το πληρώνω πετάου. Ένας κύριος τρόπος είναι η ζήτηση των απορριμμάτων που λαμβάνει ο Δήμος. Γιατί ζήτηση? Η ζήτηση είναι ένας τρόπος απόλυτος, οι στόχοι εθνικοί είναι με βάση το βάρος, τα τέλη που πληρώνει ο Δήμος για την ταφή των απορριμμάτων είναι με βάση το βάρος, άρα το βάρος έχει ουσία. Όταν μιλάμε για πρόσωπο, το βάρος έχει ουσία. Έχουμε αναπτύξει λοιπόν ένα σύστημα. Είμαστε αρκετά περήφανοι επειδή η καινοτομία μας, αναπτύξαμε την αρχή μας στην τεχνολογία, όπως σας είπα, είμαστε περήφανοι γιατί η τεχνολογία μας επιβεβαιώθηκε και η καινοτομία της τεχνολογίας μας μια διεθνή ευρεσιτεχνία, οπότε είναι και ευρωπαϊκή, οπότε εφαρμόζεται σε όλη την Ευρώπη. Θα συζητήσω αργότερα από αυτό. Και τι κάνουμε, παρεμβαίνουμε ελάχιστα και έξυπνα συνεργασία με όλους τους κατασκευαστές των απορριμματοφόρων, παρεμβαίνουμε και παρεμβαίνουμε πάνω στο όχημα με σκοπό να ζυγίσουμε το κάδο με ακρίβεια και αξιόπιστα για την αποκομιδή. Οπότε τα στοιχεία τα οποία έχουμε σε κάθε αποκομιδή κάδου είναι ποιο κάδο σηκώσαμε, γιατί ταυτοποιούμε του κάδου οπότε έχουμε μια ταυτότητα. Έχουμε το πότε σηκώσαμε το κάδο, το χρόνο, το πού το σηκώσαμε, το ποιο όχημα το πήρε το κάδο και το κυριότερο βέβαια τα κιλά τα οποία πήραμε. Οπότε ξέρουμε ποιο ήταν το βάρος του κάδου. Εκτός από το πρώτο σου πετάω, η ζήτηση είναι χρήσιμη και για τη διαδικασία της δρομολόγησης των απορριμματοφόρων. Δηλαδή, όταν έχουμε ένα φορτηγό αυτοκίνητο, ξέρουμε ότι έχει ένα ωφέλιμο φορτίο και το φορτώνουμε και μέχρι αυτό το φορτίο μπορεί να πάει. Στα απορρίμματα γίνεται το αντίθετο.
Ξεκινάει η άδεια του πραγματοφόρου και γεμίζει. Όμως αυτά είχαν ένα βάρος το οποίο ξεπεράσει το ωφέλιμο βάρος του αυτοκινήτου, μετά δεν παρεμβαίνουν την νομοθεσία, θέτουν μαθήματα ασφάλειας κτλ. Οπότε βοηθάει και σε αυτό για να προγραμματίσουμε από πριν. Το σύστημα ξέρει τις αποκομιδές που έχουμε κάνει, ξέρει τα βάρη που έχουμε σηκώσει, οπότε κάνουμε μια πρόβλεψη του βάρους και συμμετέχει αυτό στο προγραμματισμό του δρομολογίου. Να πάμε στο επόμενο. Ωραία, το επόμενο σύστημα το οποίο έχουμε είναι το σύστημα έξυπνων κάδων. Εδώ πέρα που έχουμε μια συσκευή που είναι αυτή που βλέπετε, είναι με μικρή συσκευή, είναι στο χρώμα του κάδου. Οπότε δεν φαίνεται εύκολα, δεν είναι βαμμένη, είναι το υλικό του στο χρώμα του κάδου, πράσινο, μπλε, καφέ, κουμπί. Είναι μια συσκευή που μετράει την πληρότητα του κάδου, αυτή είναι η κύρια λειτουργία, δεν μετράει πόσο ρημάτος είναι ο κάδος, οπότε μετράει τα απορρίμματα που είναι μέσα και πώς αυτά δημιουργούνται. Εκτός αυτού μετράει άλλα πράγματα όπως είναι η θέση του κάδου, δηλαδή το που βρίσκεται, αν πάρουμε το κάδο εδώ και να πάει απέναντι, θα το καταλάβουμε αμέσως. Μετράει ένα κάδο έχει θέση, όπως το ξέρουμε αυτό. Μπορεί να έχουμε το καπάκι του κάδου. Έχουμε για παράδειγμα ότι έπιασε κάποια φωτιά, τότε που πάρουμε πριν καλή η συσκευή, είναι έξυπνη συσκευή και πριν πάρει ζημιά, θα προλάβει να δώσει αυτό το συνεγερμό ότι έχουμε κάποια πυρκαγιά εκεί πέρα, οπότε να έχουμε αυτή την πληροφορία. Είτε κάνουμε, συμμετέχουμε σε αυτό που λέγεται ψηφιοποίηση της διαδικασίας αποκομιδής και αλλάζουμε το δρομολόγιο των απορριμματοφόρων. Δηλαδή, το καθορίζουμε την αρχή. Πώς το πετυχαίνουμε αυτό, αριστερά βλέπετε μια κλασική διαδρομή, είναι στο Δήμο Βάρης Βουλές Βουλιαγμένης. Βλέπετε τρία διαφορετικά δρομολόγια τα οποία είναι συγκεκριμένα δρομολόγια, είναι συγκεκριμένα γεωγραφικά, έτσι είναι σε όλους τους Δήμους. Υπάρχουν κάπως στα σύνορα, ας πούμε, λίγο πολύ σε κάθε δρομολόγιο. Εμείς παίρνουμε τα στοιχεία των κάδων, το τι πληρότητα έχουν τώρα, κάνουμε πρόβλεψη της πληρότητάς τους, οπότε ξέρουμε τι απορρίμματα θα έχουμε σήμερα, αύριο, μεθαύριο κτλ. Και επιπλέον, έχοντα τα αυτοκίνητα από την άλλη μεριά, μπορούμε να χωρίσουμε την αρχή τα δρομολόγια δυναμικά. Οπότε δεν λέμε εσύ θα πας αυτή την περιοχή, εσύ θα πας αυτή, εσύ θα πας αυτή, αλλά ξέρουμε τι αυτοκίνητα έχουμε. Ξέρουμε τα απορρίμματα, κάνουμε μια πρόβλεψη. Σήμερα είναι Δευτέρα, θα βγει το αυτοκίνητο. Αν βγει σήμερα, πότε μπορεί να βγει Τετάρτη. Οπότε κοιτάμε με έξυπνο τρόπο και μαθαίνοντα το σύστημα το τι θα έχει την επόμενη μέρα, οπότε πετυχαίνουμε αρκετά καλά αποτελέσματα. Οπότε βλέπετε στην αρχή, θα σας δείξω πριν από τα αποτελέσματα, βλέπετε το πώς είναι πριν, έτσι συγκεκριμένες περιοχές και το πώς έτσι μεταφορικά το δρομολόγιο και την εφαρμογή του συστήματος. Αυτό είναι πραγματικά δεδομένα. Λοιπόν, όπως είπαμε, αυτό είναι ψηφιακός κατασχηματισμός, δηλαδή έχουμε μια εφαρμογή ψηφιακού κατασχηματισμού στη διαδικασία της αποκομιδής. Έχει εφαρμοστεί αυτή τη στιγμή σε 1.000 κάδους και έχουμε παραγωγικά αποτελέσματα. Θα εφαρμοστεί σε άλλους 2.000 κάδους. Είναι ένα από τα μεγαλύτερες εφαρμογές έξυπνων κάδων στην Ευρώπη. Δεν υπάρχουν πολλές εφαρμογές τέτοιες. Έχει μια καινοτομία πρωτογενή και αυτή την καινοτομία έχουμε αποτελέσματα. Είμαστε περήφανοι ότι θα πάει ο Δήμαρχος του Βάρης Βουλές Βουλιαγμένης στο Διεθνές Συνέδριο Έξυπνων Πόλεων που θα γίνει στην αρχή του Νοεμβρίου, αναφέρθηκε ο κ. Πανταζόπουλος στην προηγούμενη παρουσίαση στην Βαρκελόνη. Θα γίνει εκεί παρουσίαση στο Διεθνές Συνέδριο. Οπότε πλέον αυτό που κάνουμε είναι η καινοτομία και η καινοτομία αυτή αναγνωρίζεται και το προβάλλουμε σε ένα ευρωπαϊκό επίπεδο. Έχουμε μια εμπειρία που μπορούμε πλέον να την μοιραστούμε σε διεθνές επίπεδο. Για να πετύχει κάτι, οπότε λοιπόν τι έχουμε, έχουμε του ανθρώπου οι οποίοι κάνανε μέχρι τώρα κάποια χρόνια γιατί πολύ συγκεκριμένη δουλειά. Ξέρουμε ότι αυτό έκανε εκείνο, άλλο έκανε το άλλο, ήταν πολύ συγκεκριμένοι και ακόμα στα μέσα του λένε ότι οι πρωταγωνιστέ έκαναν διαφορετικά. Μα αυτό είχε εγκαθιδρυθεί μέσα του. Δηλαδή, ξέραμε ότι από αυτό το δρόμο και τον εθνικό και το άλλο. Ήταν λίγο άβατο να το χαλάσουμε αυτό. Όχι με την άλλη το χαλάσουμε, αλλά να το μεταβάλουμε. Οπότε λοιπόν εδώ πέρα έχουμε ένα change management, δηλαδή κάνουμε μια αλλαγή. Δεν μπορούμε να έχουμε για να πετύχει κάτι, πρέπει όλοι οι συμμετέχοντες να είναι θετικοί, να το αγκαλιάσουν και να το καταλάβουν, δηλαδή δεν έχουμε αντιπάλους όλους τους συνεργάτες. Οπότε λοιπόν βοηθήσαμε τους ανθρώπους καταλληλότητας από το γραφείο κίνησης, από τη διοίκηση, από το γραφείο κίνησης, από τους εργάτες, από τον οδηγό, από τους ανθρώπους. Πήγαμε μαζί τους, πήγαμε πραγματικά μαζί τους αρκετές φορές. Και εγώ πήγα αρκετές φορές με αυτή τη καναπιό, δηλαδή έχω και εγώ προσωπική άποψη, θέλοντας και εγώ να καταλάβω τα προβλήματα και θέλοντας να ακούσω. Δηλαδή ήθελα πραγματικά να ακούσω. Δεν ήταν περίπατος, αλλά κάνουμε συγκεκριμένα δουλειά και τα καταφέραμε. Και αυτή τη στιγμή έχουμε πετύχει την αποδοχή. Και τη θετική και πραγματική αποδοχή, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Να σας πω, νομίζω ότι λίγο ενδιαφέρον είναι να σας πω ότι
Κάποια φορά βλέποντα η οδηγία, γιατί εμεί του λέγαμε και αυτό το πρόβλημα. Θα πα κάτι που ήταν διαφορετικό, δεν το ξέρανε άνθρωποι. Οπότε τώρα σου λέει καλό, κακό, θα κλείσω κάδο, θα με παίρνουν μετά οι δημότε και θα μου λένε παιδί μου, άφησε το κάδο, θα με ξαναστέλνουν μετά πίσω, τι θα γίνει. Όταν αυτό λοιπόν είδαμε ότι όχι, προχωράει, δουλεύει καλά, αρχίσαμε λοιπόν χωρί το γνωρίζουμε εμεί, να μου κάνει μα χαρά το μάθημα μετά, να κάνουμε αλλαγέ. Δηλαδή τι κάναμε. Η Γέροντα γιατί θα αρχίσει μια επιλογή και δεν κάναμε το ζωτικό πρόγραμμα, να κάνουμε διαφορετικό. Για να τεστάρω το πρόγραμμα να δουν. Δεν παίρνω ένα δρόμο, θα μου το κάνω την επόμενη φορά. Τι του το έβγαζε. Δεν είναι το πρόγραμμα που το κάνει. Ή αντίθετα, παίρνουν κάποιου που δεν ήταν να πάρουν. Οπότε τεστάρουν σε κάποιο από το πρόγραμμα, δούλεψε. Οπότε αυτό, δηλαδή η αξιοπιστία, ήταν ένα κομμάτι για να του κερδίσει επιπλέον. Μα το είπαμε μετά, μα το είπαμε και πριν. Οπότε, ναι, υπάρχει αυτό. Το επόμενο που προσφέρει ο ψηφιακό μετασχηματισμό τη αποκομιδή είναι η εξαρτησία τη συνέχεια. Τι σημαίνει αυτό, ότι αν ο Δήμο έχει μια έκτακτη ανάγκη για έναν οδηγό, θα μπορέσει να πάρει έναν οδηγό από άλλη μια υπηρεσία του Δήμου, θα του δώσει την εφαρμογή, θα του πάρει την εφαρμογή, θα κάνει μια γρήγορη εκπαίδευση και θα μπορέσει να εκτελέσει του ανθρώπου στην αποκομιδή. Δεν θα χρειάζεται δηλαδή να γνωρίζει ακριβώ το πρόγραμμα πώ πηγαίνει και τι γίνεται. Οπότε λοιπόν εδώ πέρα συμβάλλουμε στη διαχείριση των ανθρώπινων χώρων, που είναι κάτι σημαντικό. Συμβάλλουμε στην ποιότητα ζωή, δηλαδή έχουμε μια καλύτερη καθαριότητα πάνω στην πόλη. Οπότε αυτή η καθαριότητα σημαίνει ότι έχουμε καθαρούς κάδους. Αυτό. Έχουμε μείωση των χιλιόμετρων του χρόνου, δηλαδή τα δρομολόγια γίνονται σε σημαντικό λιγότερο, τη τάξη του 20% σημαντικό λιγότερο χρόνο, με σημαντικά λιγότερα χιλιόμετρα. Οπότε φαίνεται αυτό. Δηλαδή, φαίνεται του εργαζόμενου ότι τελειώνουν μια περιοχή και συνολικά μέσα στην εβδομάδα έχουν κάνει σημαντικά λιγότερα χιλιόμετρα και σημαντικά λιγότερο χρόνο. Και επιπλέον δεν ξαναβγαίνουν μετά με κάποιοι κάδοι ότι υπάρχει πρόβλημα, α πούμε, κάποιο σπίτι και ξαναβγαίνει. Δεν υπάρχουν αυτά. Οπότε υπάρχει μια μαλλότητα σε όλο αυτό το σύστημα. Υπάρχει μεγάλη ασφάλεια. Υπάρχει ασφάλεια και τα πραγματοφόρα μέχρι τώρα πηγαίνανε, επειδή ήταν νύχτα ανάποδα στον μονόδρομο, σε κάποιου μονοδρόμου, τώρα έχει σταματήσει. Ακολουθούν το πρόγραμμα του λέει να μην πηγαίνουν ανάποδα, φυσικά δεν του προτρέπει να πηγαίνουν ανάποδα στου μονοδρόμου και παρόλα αυτά είχε αυτή τη σημαντική μείωση. Αυτό είναι ένα σύστημα το οποίο έχει εφαρμοστεί γύρω τώρα έχει ένα χρόνο που τρέχει παραγωγικά. Από την αρχή τη εγκατάσταση έχει περάσει περισσότερου χρόνου. Ένα σύστημα που κάνει συνεργασία με τον ΟΤΕ και έχουμε πετύχει αυτά τα αποτελέσματα. Η λύση μα συνδυάζει και η διολυσποσία και τη διοίκηση, το επιπλέον σου πετάω, αλλά και των δρομολογίων και τη έξυπνη δρομολόγηση συνδυάζονται σε μια πλατφόρμα. Οπότε υπάρχει μια κοινή πλατφόρμα η οποία κάνει το συνολικό waste management. Αυτή είναι η πλατφόρμα μα, το Dot Waste. Και τελειώνοντας να πω ότι η λύση μας εκτός από το Δήμο Βάρκο που είναι φτιαγμένη τώρα είναι στο κατάσταση στο Δήμο της Αθήνας, συνολικά σε όλη τη διεύθυνση της καθαριότητας, οπότε στα οχήματα και στους κάδους συνολικά. Επίσης είναι σύντομα θα κατασταθεί στο Δήμο Πηλαίας Χωριάτη, που ήταν ο Δήμαρχος, και μέσα στο επόμενο διάστημα έχουμε προγραμματίσει να κατασταθεί σε ένα μεγάλο Δήμο της Γερμανίας. Θα γίνει αυτό αρχές στο επόμενο έτος και έχει ήδη προγραμματιστεί. Οπότε είναι κομμάτι της 23 μας. Ευχαριστώ και πάλι για τη χαρά πραγματικά που μου δώσατε. Κύριε Πρόεδρε, με χαρά να σας ακούσω. Ήταν πραγματικά χαρά μου τη συμμετείχα. Ήθελα να ρωτήσω κάτι. Είπατε ότι επεξεργάζεστε και τα απορρίμματα, αυτά τα οποία μαζεύετε. Όχι, δεν κάνετε, δεν έχετε την αποκομιδή μόνο. Με τη συλλογή, την εκμετάλλευση, δηλαδή κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν το κάνετε τουλάχιστον προς το παρόν όχι. Προσπάθαμε να το κάνουμε. Παρακαλώ. Εμείς είμαστε τεχνολογίες.
πω, εμείς είμαστε εταιρεία τεχνολογίας, δεν έχουμε ασχοληθεί με αυτό. Είμαστε εταιρεία τεχνολογίας, δεν έχουμε ασχοληθεί με αυτό, δεν είναι στο αντικείμενό μας. Δεν ξέρω αν κάποιος κύριος Δήμαρχος θέλει σε αυτό να πει κάτι που ασχολείται. Είναι πολύ μεγάλο. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Όχι. Ωραία. Χαρά μου που συμμετείχα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε λοιπόν τον κύριο Δημήτρη Βενιζέλου από την ΕΜΤΟ και να παρακολουθήσουμε τώρα ένα βίντεο από την Νόβοβιλ. Τελειώσαμε λοιπόν με τις παρουσιάσεις των χορηγών και πριν αρχίσουμε